Οι υψηλές τιμές στις οργανωμένες παραλίες του Ηρακλείου έχουν προκαλέσει κύμα δυσαρέσκειας τόσο στους ντόπιους όσο και στους επισκέπτες. Με τις ξαπλώστρες να κυμαίνονται περίπου στα 10 ευρώ ανά άτομο, πολλοί θεωρούν ότι μια απλή βουτιά έχει γίνει πολυτέλεια. Η συνολική εξόρμηση μπορεί να γίνει ιδιαίτερα ακριβή αν συνυπολογίσει κανείς τις τιμές για τις ξαπλώστρες, ομπρέλες και τα φαγητά ή ποτά που προσφέρονται στις παραλίες. Πολύ αρκετά, γιατί άμα θες να βγαίνεις κάθε μέρα για μπάνιο, είναι... άμα έχεις και παιδιά γι' αυτά, φαντάζομαι δεν παλεύεται. Θεωρούμε ότι είναι ακόμη λογική η τιμή σχετικά με άλλα νησιά όπως οι Κυκλάδες. Οι ομπρέλες είναι στα 100 και στα 60 ευρώ. Αλλά έχουμε και τις δικές μας. Αν θέλουμε, μπορούμε να καθίσουμε δίπλα χωρίς τις οργανωμένες. Δεν συμφέρει, αλλά εντάξει, πάει περίπου στα 20 ευρώ. Στα δύο άτομα με τις ομπρέλες, με τα αυτά που θα πάρει να πιεις, να φας, γύρω στα 20 ευρώ. Βρισκόμαστε στην παραλία Αρίνα, λίγα χιλιόμετρα έξω από την πόλη του Ηρακλείου, με τις οργανωμένες παραλίες να είναι γεμάτες από πολίτες. Είναι όμως και ευθύνες για αυτούς. Είναι ακριβή η παραλία η οργανωμένη. Ζητάνε λεφτά τις ξαπλώστρες, ξεχωριστά η κατανάλωση. Εντάξει, εμείς είμαστε έξω και έτσι δεν έχουμε περιθώριο να έχουμε μαζί μας ομπρέλες, πετσέτες και αναγκαστικά πάμε στις οργανωμένες παραλίες. Πόσο σας βγαίνει, ας πούμε, ένα καθημερινό μπάνιο? Το λιγότερο 60 ευρώ. Οι πολίτες εκφράζουν έντονα παράπονα για τις υπερβολικές χρεώσεις, υποστηρίζοντας ότι η πρόσβαση στη θάλασσα, ένα φυσικό αγαθό, δεν πρέπει να συνοδεύεται από τόσο υψηλά κόστη. Οι οικογένειες αναφέρουν ότι μια απλή επίσκεψη στην παραλία μπορεί να κοστίζει και 60 ευρώ, δημιουργώντας οικονομική πίεση. Υπάρχει έντονη ανησυχία ότι η οικονομική επιβάρυνση αποτρέπει πολλές οικογένειες από το να απολαμβάνουν πολλές παραλίες του νησιού. Εμείς που ερχόμαστε διακοπές, να προτιμάμε οργανωμένες παραλίες. Αν ζούσαμε εδώ, με αυτά που ακούμε, σίγουρα θα είχαμε την ομπρελίτσα μας, οι καρεκλίτσες μας. Γιατί αλλιώς δεν μπορείς να ανταπεξέλθεις. Αλλά όταν έρχεσαι διακοπές, εμείς ζούμε εξωτερικό. Θέλεις πιο οργανωμένα. Εντάξει, εμείς βρισκόμαστε διακοπές, γι' αυτό και είμαστε πιο χαλαροί και μας ακούς έτσι, αλλά. Προφανώς όταν έχεις παιδιά ή θες να το κάνεις καθημερινά γιατί τη ζέστη δεν παλεύεται, είναι αρκετά. Όχι, δεν μας επηρεάζει, εξαρτάται και από την τιμή. Αλλά ξέρουμε ότι εδώ γενικά είναι καλές οι τιμές, οπότε ερχόμαστε. Από την άλλη πλευρά, οι τουρίστες είναι διατεθειμένοι να πληρώσουν για τις προσφερόμενες υπηρεσίες, καθώς συγκρίνουν τις τιμές με τους άλλους τουριστικούς προορισμούς, τη στιγμή που οι τιμές σε άλλα νησιά της Ελλάδας είναι πολύ πιο αυξημένες. Ενώ εκτιμούν την ποιότητα των υπηρεσιών και τις παροχές στις οργανωμένες παραλίες, το υψηλό κόστος μπορεί να αποτελέσει αρνητικό παράγοντα για τις επιλογές των τουριστών.